Αλλά ο παιδές πήγε εδώ και σήμερα παίζουμε το Better Late Than Dead. Δείχνει ένα εισαγωγικό βίντεο, το οποίο βίντεο δεν έχει ούτε λόγια ούτε τίποτα. Δείχνει 5 σκηνές. Free from my coffin. The moment that followed lasted an eternity. Better late than dead. Ευχαριστούμε την έναρξη. Πάρα πολύ καλή κίνηση και για το support της να μας στείλει ένα κωδικό στον οποίο θα μπορούμε να κάνουμε ένα let's play, μια πρώτη γεύση δηλαδή για το τι πρόκειται να δείτε αν αγοράσετε αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, ο ήρωας μας βρίσκεται σε ένα νησί, ναυαγός, και αυτό που έχει μόνο πάνω του είναι μια φωτογραφία από ένα κοριτσάκι. Δεν ξέρει που βρίσκεται, τι είναι και τι κάνει. Βασικό survival με το inventory να έχει αυτά εδώ πέρα, συν το crafting, το οποίο φαίνεται αρκετά ενδιαφέρον. Στατιστική, το crafting δίπλα εδώ πέρα από ό,τι βλέπω μου δείχνει και όλες τις συνταγές. Ας πούμε εδώ πέρα με το μαχαίρι και το ξύλο φτιάχνω ακόντια και όλα αυτά. Πάμε να προχωρήσουμε λίγο. Το είχα ξεκινήσει. Τα βασικά είναι hunger, thirst και τα λοιπά. Εδώ βλέπω ότι έχει με το δεξί κλικ μπορείς να πας ψηλό first person. Το first person το λέω έτσι γιατί υπάρχει και κουμπί για first person mode. Το P νομίζω. Ναι, με το P μπορείς να πας σε FPS κανονικά και να παίξεις όπως παίζεις και όλα τα υπόλοιπα survival. Εγώ τώρα νομίζω ότι έχω την εντύπωση ότι πρέπει να φτιάξω φωτιά και τα λοιπά. Okay, αυτό μπορώ να το κάνω equip, μπορώ. Νερό, μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτό εδώ για να τραβήξω νερό από εδώ. Δεν βλέπω κάποιο τρόπο να γίνεται. Δεν ξέρω εδώ πέρα τι εχθρούς έχει και τα λοιπά. Ζούγκλα είναι, οπότε θα υπάρχουν και εχθροί. Επίσης ενδιαφέρει, θα έχω link στα description για το stream. Κοντά στα 11 ευρώ κοστίζει. Δεν ξέρω παιδιά αν θέλετε να παίξετε κάτι, ένα τέτοιο είδος παιχνιδιού. Γραφικά ψηλό στο πόδι. Ξέρω αν έχει αποσπάσει και τις καλύτερες κριτικές. Ήμουν όμως πάρα πολύ περίεργος να το δω. Πάμε προς τα δω γιατί ακούω ένα καταράχτη και το πρώτο πράγμα που κάνεις λογικά σαν νησί είναι να πας να βρεις νερό πρώτα για αρχή πόσιμο. Δεύτερον τροφή και φωτιά και καταφύγιο. Έχουμε νερό από ό,τι βλέπω σε μεγάλη ποσότητα. Νομίζω ότι θα περιφερθείς αρκετά στην αρχή. Ναι, περιφερθείς αρκετά πολύ. Από ό,τι βλέπω η νύχτα δεν κρατάει και τόσο, ήδη άρχισε να ξημερώνει. Τα βήματα μου φαίνονται ασυγχρόνιστα με το χαρακτήρα. Το παιχνίδι ήταν που πέρυσι early access νομίζω. Φέτος έχει κυκλοφορήσει κανονικά, έχει πατσαριστεί. Η έναρξη το κάνει distribution. Μια έναρξη η οποία είναι άψογη για μένα, από τις καλύτερες εταιρείες στην Ελλάδα και
γενικά κοντά στους YouTubers και στους gamers και έχει οργανωθεί αρκετά και προσπαθεί όσο γίνεται να βρίσκει κωδικούς για τα reviews. Πακ! Ναι, με το μπουκάλι νερό δεν γίνεται. Του έχω σαμία. Παιδιά. Δεν ξέρω για πόσο. Ωραία, πέταξε μια μπριζόλα. Θα φάω dog meat. Γιατί όχι, αδερφέ. Ελπίζω να μην κολλήσουμε. Να δούμε πόσα frames θα ανέβω, γιατί γενικά το παιχνίδι good. Γενικά το παιχνίδι μου λαγκάρει αρκετά, παιδιά. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Νομίζω λόγω του ότι είναι όλα αυτά τα... Οπα, κάτι βλέπω εκεί. Λόγω ότι είναι όλα αυτά τα δέντρα και όλα αυτά, ας πούμε. Βλέπω κολλάει απίστευτα. Λοιπόν, ο πρώτος παράγοντας εξωτερικός και ο πρώτος κίνδυνος δηλαδή, πέρα από την ίδια τη ζούγκλα βέβαια, είναι πώς το λένε, τα ζώα. Δεύτερος παράγοντας κινδύνου είναι ότι ίσως παίζει να υπάρχει άλλος άνθρωπος. Λοιπόν, στο FPS βλέπω ότι το όπλο το δείχνει κανονικά. Πάμε να αναλύσουμε και αυτό το mod. First person mod. Όπα, οπότε για να υπάρχει εδώ πέρα κατάλημα υπήρχαν και άνθρωποι ή υπάρχουν άνθρωποι. First person. Λοιπόν, σε τρώει, δεν καταλαβαίνεις αν σε τρώει ή όχι. Το μαχαίρι είναι στον αέρα. Όχι. Παιδιά, είναι πολύ προχειρό δουλειά, συγγνώμη, αλλά... Κοιτάξτε το μαχαίρι, το μαχαίρι, κοιτάξτε, φαίνεται λες στον αέρα. Λες και... Το κρατάει ο αέρας ο ίδιος. Μου θυμίζει ένα παιχνίδι που είδα τώρα τελευταία που έδειχνε κάτι για το VR και έδειχνε δύο όπλα στον αέρα να πυροβολάνε, ξέρω εγώ. Όχι, όχι. Γιατί βρε, dear developers. Το έχετε κοντά στον ένα χρόνο σε early access και μου έχετε first person με το μαχαίρι να φλωτάρει στον αέρα. Όχι, όχι. Καταρχάς σε βαράει το ζώο και δεν καταλαβαίνεις αν σε βαράει ή όχι. Πήγα να πεθάνω χωρίς να καταλάβω. Λοιπόν, εγώ να κάνω equip την πιζόλα. Το oil είναι για φωτιά. Oil bottle. Good. Πάρα δοκιμάσουμε πάλι. Λοιπόν. Α, ωραία. Κοίταξε να δεις ότι πρέπει να τα βάλεις ακριβώς την ίδια. Ακριβώς την ίδια σειρά όπου στη δείχνει εδώ πέρα στο... στη συνταγή, τέλος πάντων. Και τώρα θα το κάνω create και έχω κάνει σκηνή. Ωραία. Μόνο δύο κλαδιά μπορώ να φτιάξω. Για τη φωτιά θέλω εδώ εγώ βασικά. Ωραία. Δύο κλαδιά, πόρτο και σκηνή. Το καλό είναι ότι... Α, ωραία, σου έχει και πολλά advanced crafting. Το καλό είναι ότι εδώ πέρα το σκηνή, ας πούμε, σου λέει δέσε. Ναι, είναι σαν να σου λες δέσε, ξέρω εγώ. Ναι, τέλος πάντων. Το άφησα και λίγο αυκού και πέθανα. Λοιπόν, εντάξει, θα σας δείξουμε λίγο τα mods γενικά που υπάρχουν. Survival on, survive online. Εδώ πέρα φτιάχνεις create server και connect αν έχεις κάποιο server, κάποιος φίλος σου να έχει φτιάξει κάποιο server. Γενικά βάζεις το IP όπως θα ξέρετε Minecraft, έτσι. Εδώ ίσως χρειαστεί να ανοίξετε το port 25.000 που λέει. Το create server, έτσι. Server name, early access και τα λοιπά. Επειδή δεν το ξεκίνησα από την αρχή το παιχνίδι, πάμε. Continue φυσικά δεν έχει τώρα. Δέξι κλικ. Γενικά πρέπει να χαμηλώσω το sensitivity από ό,τι βλέπω. Πράγματα κουνιούνται. Physics. Ωραία. Κάτι μύγες ακούω. Don't want to open this. Okay, δεν σου είπα να το ανοίξεις. Από ό,τι είδα ήμουν σε ένα προχειροφτιαγμένο περετράκι.
και με είχαν πετάξει στη θάλασσα. Πολύ ενδιαφέρον. Inventory, όπως είδαμε. Α, από εδώ ήρθα. Το παιχνίδι, λόγω ότι έχει πάρα πολλά particles και ειδικά αυτή τη στιγμή που γράφω, μου έχει ντροπάρει πάρα πολύ στα FPS και το έχω στα medium. Containers εδώ, βλέπω. Ίσως έχει κάτι ενδιαφέρον εδώ. Ένα κλειδί. Μάλιστα. Ξύσου λίγο και προχώρα. Όλα άδεια. Θα ξεκινήσω από μια διαφορετική μεριά. Και είμαι άτυπος, γιατί στην αρχή θα βρει και μαχαίρι. Στην προηγούμενη προσπάθεια. Το άφησα μερικά δευτερόλεπτα και πέθανε. Είναι που λέμε να μην τον αφήσεις από τα μάτια σου. Lighter. Oh. Λίγο εύκολα τα πράγματα. Προφανώς το lighter ανάβει. Δεν μπορώ να το κάνω equip. Αυτό λογικά θα μπορώ να γεμίσω νερό. Μα βλέπω πολλά καταλήμματα, μπορεί το νησί κάποτε. Α, άνοιξε η μέρα, πολύ ωραία. Οπότε κάποτε μπορεί να κατοικούνταν ή κατοικείται. Νομίζω πως θα έπρεπε να ήταν ακόμα σε early access. Whip. Μπορούμε να πιούμε. Μπορούμε. Οκ. Α, βλέπω. Δεν μπορώ να ανάψω φωτιά εδώ όμως. Αν σας αρέσουν τα survival, νομίζω πως, εντάξει, ίσως αξίζει να του ρίξετε μια ματιά. Γενικά όμως το παιχνίδι πρέπει να ήταν ακόμα σε early access για μένα. Old key. Ίσως εδώ μπορώ. Οκ. Okay. Έχω ένα old key. Εκεί θα πρέπει δύο φορές να το κάνω. Λοιπόν, πάμε. Used item. Το σπαστικό είναι ότι πρέπει να κάνω πρώτα δεξί κλικ και μετά αριστερό για να ανάβω. Να ανοίγω κάτι. Ωραία. Βρήκα άλλο ένα κλειδί. Άνοιξα με ένα κλειδί και βρήκα άλλο ένα κλειδί. Τέλεια. Σημάδια βλέπω στον τοίχο. Ανοιχτά. Note. If you can't read this, I may be dead. If not, look behind you. Just joking. But seriously, I hope I'm not dead. I spotted someone looking. Okay. Α, ανοίγουνε, ωραία. Oil bottle. Lighter. Δεύτερος. Απλόχερα μου τα δίνει τα πρώτα. Για να δούμε. Ένα mango. Οκ, okay, mango. Κάμε λίγο νεράκι. Πάμε και κάτι τώρα. Όπα. Τι έγινε ρε μάγκες, έχει πινακίδες. Ναι, τόσο γρήγορα που λυπάω, θα φτάσω σε κανένα δύο ώρες. Πάμε fast forward. Φτάσαμε μετά από κανένα μισάωρο. Τίποτα. Γενικά όμως το καλό είναι ότι μπορώ να κοιμηθώ σε όλα τα κρεβάτια. Try to search the island, for a set of keys, I heard rumors, there are lab somewhere. There is a lab. Λοιπόν, υπάρχει κάποιο εργαστήριο. Αυτό κάτι μου θυμίζει. Ringing any bells, everybody? Κάτι σε lost, ίσως. There are cameras and machines everywhere. Someone is watching us. Here it is in the end, help me. Find me the part of this beach. Ποιος μας κοιτάει? Γιατί είμαστε εδώ? Μήπως είμαστε μέλη του πειράματος? Γενικά πιστεύω ότι πρέπει να ρίξεις ώρες αν θες να δεις κάτι. Λοιπόν, τα συμπεράσματα δικά σας.
ήταν μια παρουσίαση. Οργανικά δεν ξέρω τι πρόκειται να γίνει στο μέλλον. Αν αξίζει να του ρίξετε μια ματιά, ρίξτε του, αλλά δεν ξέρω για τα 11 ευρώ τώρα ότι ζητάει αρκετά, πιστεύω. Ένας τίτλος που ήταν early access ένα χρόνο και βγαίνει στη τιμή των 11 ευρώ. Υπάρχουν καλύτερα παιχνίδια να δείτε. Εγώ είχα την περιέργεια να το δω και να σας το δείξω. Και άλλο ένα ευχαριστώ πάλι την έναρξη που ανταποκρίθηκε. Νομίζω πρέπει να είναι και το πρώτο ελληνικό review του παιχνιδιού. Τόσο γρήγορα τουλάχιστον. Να βλέπουμε κιόλας. Ωραίος φωτισμός. Έχει τα βασικά στοιχεία του survival λοιπόν, crafting κτλ. Δώσε του χρόνου αν σας αρέσει. Ελπίζω να το υποστηρίξουν οι developers. Δεν ξέρω. Γιατί συνήθως κάτι τέτοια παιχνίδια χάνονται στις σκιές άλλων παιχνιδιών. Όπως σπιτάκι. Ναι. Δεν θα με αφήσει να σταματήσει το βίντεο. Οκ. Είμαι κοντά σε ένα σπίτι. Είμαι σε ένα σπίτι. Όλα τα σπίτια έχουν ένα σύμβολο μπροστά. Όπα. Πέγγει και αρχίζει να γίνεται ενδιαφέρον το πράγμα. Διαβάσουμε και εδώ. I just please let the guys know that me and the rest of the lab team are leaving. They will destroy everything tomorrow on the 2 days. I think they will try to kill us. Και τα λοιπά. Οπότε τους υπάρχει κάποιο εργαστήριο. Τι κάνει αυτό το εργαστήριο δεν ξέρουμε. Εμένα πάντως αρχίζει να μου θυμίζει Lost αρκετά. Οπ. Πολλά πτώματα. Για να δούμε first person. Οπα, sorry. Λοιπόν, ο αναπτήρας στον αέρα, αυτό που σας έλεγα πριν. Ρε παιδιά, εντάξει, βάλτε το χεράκι να κρατάει, δηλαδή τόσο δύσκολο είναι. Βάλτε ένα χεράκι να κρατάει τον αναπτήρα, σας παρακαλώ. Πολλά προβλήματα το παιχνίδι από ό,τι βλέπω. Προβλήματα εννοώντας ότι αισθητικά δεν νομίζω ότι αρέσει και σε πολλούς να βλέπουν ένα αναπτήρα να ύπταται στον αέρα ενώ προχωράνε. Οκ. Αφού ψάξαμε και τι βρίσκεται μέσα στο σπίτι, θα σας αφήσω κάπου εδώ. Πείτε μου στα comments πως σας φάνηκε. Ελπίζω να υποστηριχτεί όπως είπα και πριν από τους developers, για να δούμε κάτι καλύτερο στο μέλλον. Better late than dead. Biggie. Θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο επεισόδιο, παιδιά. Γεια. Yeah.